Καλησπέρα από το ιατρικό site Joyceland. Σήμερα είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα για μένα και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και σε επαγγελματικό, γιατί έχω την τιμή να βρίσκομαι με μια κυρία σήμερα για την οποία εργάζομαι τα τελευταία 5 χρόνια ή μάλλον καλύτερα συνεργάζομαι και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. Είναι διευθύντρια της ΓΑΜΑ Ογκολογικής Παθολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Υγεία, καθώς και διευθύντρια της πρότυπης ογκολογικής ομάδας. Μιλάω για την κυρία Ραζή Ευαγγελία. Κυρία Ραζή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τιμή μου και εμένα να είμαι εδώ. Έπρεπε να το είχαμε κάνει από την αρχή, γιατί πραγματικά συνεργαζόμαστε και εγώ έτσι το βιώνω. Και είναι πάντα πολύ τιμή η συμβολή σου, χαρά μου. Χαίρομαι πάρα πολύ, πραγματικά. Ξέρετε, τα έχουμε πει και κατηδίαν, αλλά τα λέω και εδώ γιατί τα νιώθω και εγώ όντως. Σήμερα, γιατρέ μου, θα μιλήσουμε για ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα. Μιλάμε για τους όγκους στο νευρικό κεντρικό σύστημα και μάλιστα σε πολύ νεαρές ηλικίες και σε εφήβους. Θέλετε να ξεκινήσουμε λίγο αρχικά να μας πείτε μια γενική ερώτηση, τι είναι η νευροογκολογία? Ναι, λοιπόν, είναι ένας σχετικά καινούριος κλάδος της ογκολογίας που ασχολείται ακριβώς με τους όγκους του κεντρικού νευρικού συστήματος, αλλά και τις μεταστάσεις από άλλους όγκους στο κεντρικό νευρικό σύστημα και τις παρενέργειες που μπορεί να έχει η θεραπεία άλλων όγκων στο κεντρικό νευρικό σύστημα ή στα νεύρα και τέλος και τις, αν θέλετε, επιδράσεις που μπορεί να έχουν άλλοι όγκοι στο νευρικό σύστημα με τη μορφή συνδρόμων άλλων. Τέλος πάντων, είναι μια ειδικότητα που παντρεύει την νευρολογία και την ογκολογία. Ποια είναι η επιδημιολογία στον όγκο εγκεφάλου και ποιες ηλικιακές ομάδες μπορεί να παρουσιάσουν τέτοιους όγκους? Οι όγκοι εγκεφάλου παρουσιάζονται σε όλες τις ηλικίες. Όσο πιο μεγαλώνει ένας άνθρωπος, τόσο λιγότερο συχνή είναι. Δηλαδή είναι πολύ πιο συχνή στα παιδιά από ό,τι είναι στους εφήβους και νεαρούς ενήλικες και από ό,τι είναι στους ενήλικες. Οπότε είναι μια ασθένεια που, όπως λέμε, η επίπτωσή της μειώνεται. Παρ' όλα αυτά, είναι και διαφορετικοί οι όγκοι που παρουσιάζονται στους νέους ανθρώπους σε σχέση με τα παιδιά και σε σχέση με τους ενήλικες. Η ομάδα λοιπόν που μας ενδιαφέρει σήμερα είναι οι ασθενείς που είναι από 15 έως 39 ετών, αυτή είναι η ομάδα που μιλάμε και είναι μια ομάδα που παρουσιάζει αρκετά συχνά όγκους εγκεφάλου και αρκετά συχνά όγκους εγκεφάλου που δεν συναντώνται σε μεγαλύτερους ενήλικες. Πώς διαφέρουν οι όγκοι αυτοί μεταξύ τους, δηλαδή τι διαφορά υπάρχει όταν θα προκύψει σε έναν νεαρό ασθενή, όπως μας είπατε μέχρι την ηλικία των 39, και ποιες είναι οι διαφορές τους σε σχέση με μεγαλύτερες ηλικίες? Λοιπόν, είναι πολλές διαφορές. Πρώτα είναι διαφορετικός τύπος όγκων. Ο συχνότερος τύπος όγκων στους νεαρούς είναι ένας όγκος ο οποίος είναι γλίωμα χαμηλής κακοήθειας και είναι ένας όγκος ο οποίος πολλές φορές έχει μακριά, αργή πορεία. Και σε αντίθεση με άλλους καρκίνους που λέμε ότι, ας πούμε, αν έχεις καρκίνο παχαίου εντέρου και είσαι πολύ νέος, αυτό είναι κακό, ενώ αν έχεις καρκίνο παχαίου εντέρου και είσαι μεγάλος είναι λίγο πιο αντιμετωπίσιμο. Στην περίπτωση των όγκων εγκεφάλου, όσο πιο νέος είσαι, τόσο πιο καλά. Το ανάποδο. Το ανάποδο. Οι όγκοι λοιπόν που παρουσιάζονται στους νέους ανθρώπους της ηλικιακής ομάδας που συζητάμε σήμερα είναι τα μυελοβλαστώματα και τα χαμηλόβαθμα γλιώματα και αυτοί είναι όγκοι που πολλές φορές πάνε καλά για πολύ καιρό. Όχι πάντα, αλλά πολλές φορές. Ποια είναι η πρόγνωσή τους αυτή σε σχέση? Υπάρχουν λοιπόν τέτοιοι όγκοι που είναι ακόμα και οι άσημοι, δηλαδή μπορούν να γίνουν εντελώς καλά. Υπάρχουν όγκοι που έχουν επιβίωση δεκαετίες. Υπάρχουν βέβαια και μια μικρή υποομάδα όγκων που δυστυχώς μπορεί να μην μπορείς να κάνεις τίποτα για αυτήν και να φύγει ο άρρωστος μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα. Οι συχνότεροι πάντως είναι αυτοί που έχουν καλή πορεία. Ωραία. Είναι εν μέρει θετικό, τουλάχιστον αυτό. Φυσικά. Τουλάχιστον αυτό. Φυσικά. Πείτε μας λίγο, σίγουρα θα υπάρχουν κάποια αίτια. Αυτό είναι κάτι που γενικά σε όλες τις παθήσεις που αφορούν νέους ανθρώπους το κοιτάμε πάρα πολύ και ειδικά κοιτάμε βέβαια αν υπάρχει κληρονομικότητα. Φαίνεται ότι υπάρχουν κάποια σύνδρομα κληρονομικότητας, αλλά οι περισσότερες περιπτώσεις δεν ξέρουμε γιατί έχουν εμφανιστεί. Υπάρχει μία ομάδα ανθρώπων που αυτή τη στιγμή εξακολουθούν να είναι νεαροί ενήλικες, οι οποίοι με παλιές μορφές της ιατρικής κάνανε ακτινοβολία στο κεφάλι για άσχετες αιτίες, παραδείγματος χάρη για μύκητες,
γιατρικό όπως λέγεται. Αυτές οι παλιές ακτινοβολίες που δίνονταν για άσχετες αιτίες μπορεί να είναι αιτία να πάθει κανείς ένα δεύτερο όγκο. Μάλιστα. Έναν όγκο μάλλον, γιατί το πρώτο δεν ήταν όγκος. Αλλιώς, εάν δεν πρόκειται για παλιά ακτινοβολία και δεν πρόκειται για γονιδιακή προδιάθεση, γενετικό σύνδρομο, στις πιο πολλές περιπτώσεις δεν ξέρουμε τα αίτια. Σίγουρα θα υπάρχουν κάποιες θεραπείες. Σίγουρα θα υπάρχουν. Μην μου πείτε. Φυσικά. Ποιες παράμετροι υπάρχουν για την επιλογή αυτών των θεραπείων? Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχει σημασία σε αυτές τις ηλικίες είναι ότι πρέπει να σκεφτούμε, όπως σας είπα προηγουμένως, ότι πολλοί ασθενείς μπορεί να γίνουν καλά. Άρα οι επιλογές των θεραπείων πρέπει να είναι τέτοιες που να μην έχουν ζημιά στη μακροχρόνια ζωή των ανθρώπων αυτών. Συνήθως οι θεραπείες είναι χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες, αλλά έχει σημασία να μπουν στο παιχνίδι όταν είναι απαραίτητες. Γι' αυτό και υπάρχουν ασθενείς που παρακολουθούνται για πολύ καιρό χωρίς να κάνουν θεραπεία. Και κάνουμε θεραπεία όταν είναι απαραίτητο. Γιατί όσο πιο νέος είναι ο εγκέφαλος, τόσο πιο πολύ είναι στην ανάπτυξη και τόσο πιο πολύ ζημιώνεται από την ακτινοβολία. Οπότε θέλεις να αποφύγεις το να ακτινοβολήσεις ένα παιδί στα 20, αν μπορείς να το ακτινοβολήσεις στα 30. Το δεύτερο είναι ότι, όπως σας είπα, τα συχνότερα γλιώματα σε αυτή την ηλικία είναι χαμηλού βαθμού και αυτά έχουν μία μετάλλαξη που λέγεται IDH και βρέθηκε πέρυσι ένα φάρμακο το οποίο είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό στο να καθυστερήσει την ανάγκη για θεραπεία. Και στη μελέτη που παρουσιάστηκε, οι μισοί άρρωστοι πήραν αυτό το φάρμακο και οι άλλοι μισοί ήταν απλά σε παρακολούθηση και αυτοί που πήραν το φάρμακο καθυστέρησαν πάρα πολύ να χρειαστούν ακτινοβολία και χημειοθεραπεία που, όπως είπαμε, έχουν ζημιές. Και αυτό το φάρμακο είναι χάπι και είναι και πάρα πολύ καλά ανεκτό και λέγεται Vorasidenib. Πολύ σημαντική τώρα αυτή η πληροφορία που μας δίνετε, γιατί όπως λέτε αρχικά είναι χάπι, άρα δεν χρειάζεται να νοσηλευτείς π.χ. σε νοσοκομείο, ίσως για πολύ καιρό να το πάρεις, και γιατί έχετε πλέον και κάτι στα χέρια σας, όπως λέτε, που θέλετε να καθυστερήσετε οπωσδήποτε την όποια θεραπεία. Πείτε μου λίγο ποιες είναι οι πρόοδοι στην θεραπεία των όγκων αυτών. Λοιπόν, όπως για τα γλιώματα βρέθηκε αυτό το φάρμακο που μόλις είπα, υπάρχουν και άλλες, όπως λέμε, στοχεύσιμες μεταλλάξεις που μας βοηθάνε να χτυπήσουμε την αχίλιο πτέρνα, το πιο ευαίσθητο σημείο του καρκινικού κυτάρου, του γλιωματικού κυτάρου, και να μπορέσουμε να δώσουμε το φάρμακο και πιο αποτελεσματικά και με λιγότερες παρενέργειες και πολλές φορές σε χάπι. Έτσι υπάρχουν κάποια καινούργια φάρμακα που κάποια φάρμακα που υπήρχαν ήδη για άλλο νόσημα, για το μελάνομα, που τώρα χρησιμοποιούνται στους όγκους εγκεφάλου των ηλικιακών αυτών ομάδων που λέγονται αναστολής του BRAF, πάλι μια μετάλλαξη όπως η IDH που είπαμε πριν. Υπάρχουν άλλα φάρμακα που στοχεύουν σε άλλες μεταλλάξεις που έχουν άλλες παθήσεις όπως το μυελοβλάστομα. Επομένως αυτό που γίνεται είναι όλο και περισσότερο βρίσκουμε τι το πονάει το κύτταρο και μπορούμε και πάμε εκεί και σαν να κλείνουμε με μια κλειδαριά την κινητήριο δύναμη. Αναφέρατε πριν μια πάρα πολύ σημαντική λέξη, τη λέξη ίαση. Θεωρώ ότι μπαίνοντας κανείς στο ιατρείο σας δεν έχει πολύ καλές σκέψεις, ειδικά ό,τι έχει να κάνει με τον εγκέφαλο και ίσως νεαρές ηλικίες. Άρα θέλω να μας πείτε αν υπάρχει όντως σε κάποιους από αυτές πλήρης ίαση, μερική ίαση, ίσως παράταση χρονική στο να φύγεις δυστυχώς από τη ζωή. Πείτε μας λίγο. Έχουμε ασθενείς που γίνονται εντελώς καλά, που πεθαίνουν από κάτι άλλο σε μεγάλη ηλικία. Αυτό είναι η ίαση. Ναι. Την ίαση μπορείς να την ορίσεις μόνο μετά θάνατον, δυστυχώς. Επειδή λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να γίνουν καλά, έχει τεράστια σημασία να εξασφαλίσεις ότι θα ζήσουν καλά μέχρι να πεθάνουν από οτιδήποτε. Αυτό ή κάτι άλλο. Γιατί θα ζήσουν πολύ. Και εκεί μπαίνει το γεγονός ότι έχεις να κάνεις με ανθρώπους που είναι στην ανάπτυξη, που τους βρίσκει αυτή η αρρώστια σε μια πολύ κομβική στιγμή της ζωής τους, πολλές φορές στη φάση που είναι έτοιμοι να αρχίσουν σπουδές ή έχουν μόλις τελειώσει σπουδές και είναι έτοιμοι να πιάσουν δουλειά ή έχουν μόλις κάνει οικογένεια, έχουν μόλις παντρευτεί ή λογοδοθεί και θέλουν να κάνουν παιδί. Και όλες αυτές οι παράμετροι απειλούνται
από τη θεραπεία της ασθένειας και από την ίδια την ασθένεια φυσικά. Και εκεί είναι το τρίκ σε αυτές τις ηλικιακές ομάδες, το πώς δεν θα χαθεί η πολύπλευρη, πολυπαραγοντική αντιμετώπιση του αρρώστου. Δηλαδή, πώς δεν θα ξεχαστεί να φροντίσεις και το ενδοκρινολογικό για να μην πέσει πίσω ο θηροειδής, και το γυναικολογικό στις κοπέλες ή το ανδρολογικό στους άντρες, ώστε να μπορούν να κάνουν παιδιά, και το νοητικό, γιατί πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι μετά έχουν πρόβλημα να συγκεντρωθούν, να θυμούνται, να λειτουργήσουν νοητικά, και το ψυχολογικό βέβαια. Διότι περνώντας κάτι τέτοιο στα 18, στα 28 δεν είσαι ο ίδιος που θα ήσουν αν ήσουν ένας άλλος 18χρονος που απρόσκοπτα έφτασε στα 28 χωρίς ποτέ να του περάσει από το νου ότι μπορεί να απειληθεί η ζωή του. Βέβαια, το θετικό όμως είναι που λέτε κι εσείς, τουλάχιστον ότι υπάρχει αυτή η ελπίδα, ότι δεν χάνουμε την ελπίδα μας. Υπάρχουν και η επιστήμη σας προχωράει πάρα πολύ, έχουμε και εξαιρετικούς γιατρούς εννοείται, όπως εσάς, που έρχεται κάποιος και τουλάχιστον ξέρει ότι θα κάνω ό,τι καλύτερο γίνεται και θα μπορεί να πάει και καλά, δηλαδή δεν έρχεται πλέον και είναι ότι τέρμα. Αυτό είναι το θέμα, ότι επειδή μπορεί να πάει καλά, πρέπει να το σκεφτείς αυτό από την αρχή. Γιατί αν δεν το σκεφτείς από την αρχή, μπορεί να κάνεις πράγματα που θα έχουν μακροχρόνιες ζημιές, που δεν έχουν απαραίτητα όφελος ως προς τον καρκίνο, αλλά έχουν τρομερή ζημιά. Δηλαδή, αν ξεχάσεις να πεις ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να φυλάξουμε λίγο σπέρμα, μπας και δεν μπορείς να κάνεις παιδί αργότερα. Ναι. Το οποίο είναι ένα τίποτα, ειδικά στους άντρες, είναι πολύ εύκολο. Μετά χάνεται αυτή η ευκαιρία, κατάλαβες. Τώρα η αλήθεια είναι είχε γίνει και λίγο της μόδας αυτό. Ναι. Σε εισαγωγικά, εντάξει. Σωστά. Έτσι, αλλά συνήθως στα 18 χρόνια δεν το έχουν σκεφτεί. Τους φαίνεται πολύ επιστημονική φαντασία. Η αλήθεια είναι αυτή. Είναι λίγο πιο μεγάλοι αυτοί που έχουν αυτή τη. Ισχύει. Ναι, είναι λίγο πιο μεγάλες ηλικίες. Ιδιαίτερα εμείς που φτάνουμε μετά εκεί κοντά στα 40 που μας πιάνουν λίγο τα άγχη μας. Αλλά εκεί το προτείνετε όμως εσείς ότι πρέπει να το κάνεις. Πρέπει να το προτείνεις, γιατί αν κάνεις τις θεραπείες μπορεί μετά να μην μπορεί να γίνει. Κατάλαβα τι λέτε. Γιατρέ μου, τώρα οι πληροφορίες είναι πραγματικά πάρα πολύ καλές που έχετε κι εσείς και μας μεταδίδετε. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ γιατί ξέρω ότι ο χρόνος σας είναι υπερπολίτιμος. Θέλω μία τελευταία ερώτηση. Για μένα κάτι πάρα πολύ σημαντικό, νομίζω για όλους, να μου πείτε για το ρόλο της οικογένειας. Πώς επηρεάζει όλο αυτό το κομμάτι, αλλά και πώς επηρεάζεται η ίδια η οικογένεια από όλο αυτό. Είναι τεράστια η σημασία αυτού, διότι όταν έρχεται αυτό στην οικογένεια ενός 20χρονου, έρχεται σε μία φάση που η οικογένεια προσπαθεί να βρει τα καινούργια της, τους καινούργιους ρόλους. Το παιδί μπορεί να θέλει να φύγει, να ζήσει μόνος του, να έχει πάει κάπου αλλού να μένει, να είναι πιο ανεξάρτητος. Οι γονείς προσπαθούν να συνηθίσουν στο να είναι λιγότερο προστατευτικοί και ξαφνικά αυτό όλο σε πάει πίσω. Διότι ξαφνικά μπορεί το παιδί λόγω του όγκου εγκεφάλου να μην πρέπει να οδηγήσει, γιατί μπορεί να κάνει επιληπτική κρίση, ή να μην μπορεί να κρατήσει σημειώσεις για αυτά που θα του πεις και να χρειάζεται το γονιό να παίξει αυτό το ρόλο. Και ξαφνικά παλινδρομούν οι σχέσεις σε μοντέλα πιο μικρών ηλικιών. Και μεγαλώνοντας με την πάθηση, δίνουμε μεγάλο αγώνα να βοηθήσουμε και τις δυο μεριές και τους γονείς να είναι λιγότερο υπερπροστατευτικοί, εξηγώντας ότι ναι, νόσησε, αλλά πρέπει κιόλας να πάει και παραπέρα τη ζωή του. Και το παιδί να μάθει να ζει ξανά ανεξάρτητα. Και αυτό θέλει πολύ βοήθεια και η μία μεριά και η άλλη. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν γονείς που απαγορεύουν στα παιδιά τους να βγουν χωρίς λόγο. Αλλά επειδή φοβούνται ότι μπορεί να κάνουν μια επιληπτική κρίση εκτός σπιτιού, κατάλαβες. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ζούμε όμως και σε μια χώρα εδώ στην Ελλάδα που κι εσείς ξέρετε τώρα η Ελληνίδα μάνα είναι αυτό που λέμε, είναι που είναι υπερπροστατευτική, οπότε αν έχει και κάτι τέτοιο, νομίζω ότι χάνει λίγο τη γη κατά τα πόδια της. Αλλά εντάξει, αφού προτείνεται αυτό, θεωρώ ότι όλοι χρειάζονται βοήθεια και οι δυο μεριές. Και ο φροντιστής, που συνήθως είναι γονιός σε αυτές τις ηλικίες, εκτός και αν μιλάς 30 με 40, που μπορεί να είναι και σύντροφος, και ο ασθενής στο να δεχτεί τη βοήθεια των γονιών όταν τη χρειάζεται, παρότι είχε μόλις, αναξαρτητοποιηθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που σας είδαμε έτσι και μας μιλήσατε για όλα αυτά και που αφιερώσατε το χρόνο σας για μας. Εγώ σε ευχαριστώ και ελπίζω να το ξανακάνουμε. Βεβαίως, με μεγάλη μου χαρά. Να είσαι καλά.